χρυσό μπαίνει σιγά σιγά και νομίζω σε λίγο θα το έχω τελειώσει. Είναι 22 καράτια και πρέπει να πετύχει. Το πιο βασικό είναι το χρυσό. Άλλοι που είναι πιο έμπειροι, εγώ ερασιτέχνης είμαι βέβαια, βάζουν το χρυσό από την αρχή. Εγώ δεν ξέρω γιατί, έτσι έμαθα από την αρχή και συνηθίζω και το βάζω στο τέλος. Όμως λογικό είναι να μπαίνει στην αρχή, γιατί επηρεάζεται και όλη η γραφή που κάνουμε στην εικόνα. Θα το συνεχίσω τώρα και θα το δείτε μετά που θα τελειώσει. Πιστεύω.